Ημερίδα με θέματα αγροτικά ζητήματα διοργάνωσε η τοπική νομαρχιακή διοικούσα επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας στο τυχερό του νομού Εύρου. Στη συνάντηση τέθηκαν θέματα που αφορούν στην περιοχή, οι επιπτώσεις του νέου φορολογικού συστήματος στις αγροτικές οικογένειες, οι αποζημιώσεις και γενικότερα θέματα αγροτικής πολιτικής. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο αγροτικός κλάδος του Εύρου ήταν το θέμα της σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε στο τυχερό με πρωτοβουλία της ΝΟΔΕ Εύρου. Όπως εξήγησε ο πρόεδρος της ΝΟΔΕ Εύρου, Φώτης Αδαμάκης, η συνάντηση αυτή είναι ένα άνοιγμα προς τον αγροτικό κόσμο, ο οποίος πλήττεται πολύ βαριά από τα νέα μέτρα, τις υπερφορολογήσεις, αλλά και από τις φυσικές καταστροφές, όπως η πρόσφατη χαλαζόπτωση, η οποία προκάλεσε μεγάλες καταστροφές στις καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Δυστυχώς, χθες είχαμε και μια καταστροφή στην περιοχή με το χαλάζι και γίνει πολύ επίκαιρη σήμερα η ημερίδα για το αγροτικό, γιατί θέλουμε να συζητήσουμε, να επικοινωνήσουμε τους αγρότες, να μάθουν τα προβλήματά τους, γιατί η Νέα Δημοκρατία είναι έτοιμη να εφαρμόσει ένα καινούριο πρόγραμμα για τους αγρότες και νομίζω ότι είναι καλή ευκαιρία για σήμερα να ενημερωθούν οι αγρότες της περιοχής μας. Ένα παράδειγμα είναι τη ζημιά που πάθανε οι αγρότες στο τυχερό από το χαλάζι και δυστυχώς δεν έχει έρθει κανείς ακόμη να δει τη ζημιά που έχει πάθουν εδώ οι αγρότες. Και δεν μπορούν οι αγρότες ούτε προκαταβολή φόρου να δώσουν όταν παθαίνουν αυτή τη ζημιά. Και νομίζω το φορολογικό που ψήφισε για τους αγρότες είναι τα φόπλακα. Στην ημερίδα μίλησε ο γεωπόνος Στέφανος Σπάσης, πρώην διευθυντής της Ελληνικής Βιομηχανίας Ζάχαρης Οριστιάδας, ο αντιπρόεδρος ΓεωΤΕ Θράκης Τριαντάφυλλος Παπαδάκης, καθώς και ο θεματικός υπεύθυνος της ΝΟΔΕ στον τομέα των οικονομικών, Γιάννης Τζίμας. Αυτό που πρέπει να καταλάβει η κυβέρνηση είναι ότι οι αγρότες δεν είναι ένας επαγγελματικός κλάδος σαν όλους τους άλλους, τόνισε ο υπεύθυνος αγροτικού τομέα της ΝΟΔΕ Εύρου Πρόδρομος Προϊκάκης, ο οποίος πρόσθεσε πως πλέον κανένας αγρότης δεν θα μπορέσει να ανταποκριθεί σε όλα αυτά τα μέτρα τα οποία έχει περάσει η κυβέρνηση. Ο Εύρος συνεχίζει για δεύτερη χρονιά μετά την περσινή χρονιά των πλημμυρών να δέχεται πάλι πλήγματα από τις καιρικές συνθήκες και τα αντίξωα καιρικά φαινόμενα. Πριν 20 μέρες είχαμε τη χαλαζόπτωση στο βόρειο Εύρο. Χθες ήρθε να συμπληρώσω και το κομμάτι στο νότιο τμήμα του νομού. Από αυτό και μόνο φαίνεται ότι ο αγρότης δεν είναι μια επαγγελματική ομάδα σαν όλες τις άλλες. Αυτό θέλουμε να δώσουμε να καταλάβει η κυβέρνηση, ότι πρέπει να έχει μια αντιμετώπιση διαφορετική από τις άλλες κοινωνικές ομάδες. Γιατί ποτέ στο εισόδημά του δεν είναι σταθερό. Μπορεί ο αγρότης, κύριε Προϊκάκη, να δώσει αυτή την προκαταβολή φόρου που επιβάλλει η κυβέρνηση? Αυτό ακριβώς. Πάρτε για παράδειγμα τη φετινή χρονιά εδώ στον Εύρο, όπου οι αγρότες δεν θα πάρουν παραγωγή, που δεν πήραν ούτε την περσινή χρονιά και θα έρθουν να κληθούν να δώσουν 100% προκαταβολή για την επόμενη χρονιά. Αποζημιώσεις, δυστυχώς, η περσινή χρονιά, παρά τις υποσχέσεις της κυβέρνησης περί αποζημιώσεων της απολεστήσεως παραγωγής, μέχρι σήμερα δεν έχει προβλεφθεί κάτι. Το δίλεπτο περιεκτικό ρεπορτάζ του Νίκου Τσακυρόπουλου προφανώς και δεν ανταποκρίνεται στην πολύ μεγάλη ανάγκη για ενημέρωση των αγροτών, που είναι και η πλειοψηφία των κατοίκων της ευρύτερης περιοχής Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Γι' αυτό λοιπόν θα δώσουμε και συνέχεια στο ζήτημα αυτό. Καλεσμένοι μας στο στούντιο είναι ο κύριος Δημήτρης Χατζίδης, γεωπόνος, ο οποίος είναι και μέλος της Νομαρχιακής Διοικούσας Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας. Να δούμε παρακαλώ τον καλεσμένο μας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής είναι ο Σπύρος Δέδογλου, αγρότης από το Τυχερό, θα μιλήσουμε τηλεφωνικά μαζί του, και πρόεδρος της Κοινωνικής Συνεταιριστικής Επιχείρησης Θεογέννης. Καλησπέρα σας, κύριε. Καλησπέρα. Να ξεκινήσω με τον παρευρισκόμενο στο στούντιο του Θράκη, τον κύριο Χατζίδη. Κύριε Χατζίδη, τα προβλήματα των αγροτών τα γνωρίζετε κι εσείς καλά ως γεωπόνος. Και αυτά δεν είναι τωρινά. Ναι, δεν είναι τωρινά. Κοιτάξτε να δείτε. Οι φυσικές καταστροφές και τα ακραία καιρικά φαινόμενα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Με τη φύση έχουμε να κάνουμε. Εξάλλου, όλοι λένε ότι η γεωργική είναι ένα εργοστάσιο. Το γεγονός ότι οι γεωπόνοι, οι συναδελφοί δεν πάνε άμεσα να δουν τις ζημιές, να καταγράψουν τις ζημιές, είναι σύνηθες φαινόμενο. Ναι, ξέρουμε όμως ότι πρώτον, αναφερθήκαμε στην περιοχή του Τυχερού για ένα κάμπο ο οποίος είναι περίπου, η συνολική του έκταση είναι γύρω στις 40.000 στρέμματα. Πέρυσι ήταν πλημμυρισμένος καθ' όλη τη διάρκεια της Άνοιξης, εποχή η οποία καλλιεργείται το βαμβάκι και όλες οι αρινές καλλιέργειες, αλλά λέω το βαμβάκι κατά κύριο λόγο γιατί είναι η πιο δυναμική καλλιέργεια της περιοχής. Η προτροπή του κ. Αποστόλου, ο οποίος πέρυσι, σαν Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, επισκέφθηκε το νομό μας και είπε στους αγρότες: σπήρτε, καλλιεργήστε τα χωράφια σας και εμείς είμαστε εδώ. Κοιτάξτε να δείτε, οι αγρότες για πέρυσι πήραν για την περσινή ζημιά, αναφέρομαι, όχι περσινή παραγωγή, την περσινή υποπαραγωγή. Πήραν τη συνδεδεμένη ενίσχυση της καλλιέργειας του βαμβακιού και ακόμα δεν έχουν γίνει εκτιμήσεις για να προβλεφθεί το ύψος των αποζημιώσεων λόγω καταστροφής.
Και ξέρετε κάτι, κύριε Παπαδόπουλε, για να μην τα ρίχνουμε όλα στην κακιά Ευρώπη, αυτό είναι ένα μέτρο το οποίο μπορούσε να μπει στο πρόγραμμα των μέτρων de minimis, δηλαδή δικαιούται η ελληνική πολιτεία να αποζημιώσει τους Έλληνες γεωργούς λόγω ύπαρξης ακραίων καιρικών φαινομένων, χωρίς αυτό να θεωρηθεί σαν μια από το πλάι ειδική ενίσχυση, η οποία έτσι στρεβλώνει τον ανταγωνισμό. Άρα λοιπόν η ευθύνη είναι συνολικά στα χέρια της κυβέρνησης και σας ξαναλέω, μιλάμε για ποσά τα οποία δεν προστίθενται στο κέρδος το οποίο θέλει να φορολογήσει ο κύριος Τσίπρας. Ενώ την προηγούμενη χρονιά οι αποζημιώσεις δινόντουσαν σχετικά άμεσα, κύριε Χατζίδη. Ναι. Μάλιστα. Ο κύριος Δέδογλου, κύριε Δέδογλου, από τη ζημιά που πάθατε πέρσι, από τις πλημμύρες, ο κάμπος του Τυχερού. Κοιτάξτε, κύριε Παπαδόπουλο. Παρακαλώ. Αυτό το φαινόμενο των πλημμυρών δεν είναι τωρινό. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι επαναλαμβανόμενο και πάβει πλέον να είναι έκτακτο γεγονός κάθε χρόνο. Σωστά. Συνεχές. Δεν υπήρξε κανένας σχεδιασμός μέχρι στιγμής. Αμφιβάλλω αν υπάρχει έστω και μια προμελέτη όλα αυτά τα χρόνια που κυβερνούσε βέβαια η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, έτσι, οι οποίοι εμφανίζονται σήμερα λες και ήρθαν από κάποιον άλλον πλανήτη και κάνουν διαπιστώσεις για κάποια φαινόμενα που υπάρχουν ή και για κάποιες καθυστερήσεις ενδεχομένων. Λέμε για τις αποζημιώσεις. Υπήρχαν ζητήματα από το 2008, τα οποία καλύφθηκαν μέχρι το 2014. Υπήρχαν τα βιολογικά. Υπήρχαν πάρα πολλές εκκρεμότητες στον αγροτικό χώρο, οι οποίες ήταν για 5, 6 και 7 χρόνια. Αυτά σιγά σιγά μπήκαν όλα σε μία σειρά. Λέμε τώρα για την περσινή χρονιά. Είπε ο κύριος Χατζίδης για τον Υπουργό ότι είπε σπίρτε και θα δούμε. Ο Υπουργός κάλεσε τους αγρότες να κάνουν δήλωση καλλιέργειας, σήμερα στη συνάντηση της Βύσσης. Να κάνουν δήλωση καλλιέργειας όπως ακριβώς κάνανε στις άλλες χρονές, ώστε να μην χάσουν τα δικαιώματά τους. Και επειδή το Τυχερό πραγματικά επλήγει περισσότερο από κάθε άλλη περιοχή, είναι η νότια κοιλάδα του Εύρου και στραγγίζουν όλα τα νερά εδώ, είναι για πρώτη φορά που με μηδενικό πλαφόν πήρανε την ενίσχυση οι αγρότες. Την πήραν. Όσον αφορά με τις εκτιμήσεις του ΕΛΓΑ, θα πρέπει εδώ να επισημάνω ότι υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις πράγματι από την υπηρεσία, η οποία δεν έκανε εξατομικευμένη εκτίμηση, έβγαλε πολύ αργά τις ζημιές για να κάνουν στάσεις οι αγρότες και αυτό πρέπει να το δούμε όλοι. Αλλά κύριε Παπαδόπουλο, φοβάστε ότι η αποζημίωση, η καταγραφή δεν θα είναι αντικειμενική, δεν θα είναι στο ύψος της ζημιάς? Δεν είναι μόνο η καλλιέργεια του βαμβακιού, κύριε Παπαδόπουλο. Είναι όλες οι καλλιέργειες που υπέστησαν ζημιά. Δεν είναι μόνο η καλλιέργεια του βαμβακιού, είναι και κάποιες άλλες καλλιέργειες. Το φασόλι, ας πούμε, αποζημιώθηκε, έτσι. Είναι όμως το κολοκύθι, είναι τα ηλιόσπορα, είναι και κάποιες άλλες καλλιέργειες οι οποίες δεν αποζημιώθηκαν. Τα σπαράγγια, ας πούμε, αποζημιώθηκαν. Μάλιστα. Εντάξει. Συγγνώμη λίγο, κύριε Παπαδόπουλο. Αλλά θα πρέπει κάποια στιγμή να πάψουμε να συζητάμε στον αγροτικό χώρο μόνο για τις αποζημιώσεις, τις ενισχύσεις. Αλλά θα πρέπει να δούμε σε τι παραγωγικό νέο μοντέλο. Εντάξει, τώρα βέβαια ο αγρότης τον πόνο του σκέφτεται, τη ζημιά που έπαθε, πώς θα πληρώσει τα χρέη του και τις οφειλές του. Και αυτό που λέτε σημαντικό είναι να δούμε από εδώ και πέρα τι θα κάνουμε. Αν είναι δυνατό λίγο να με ανοίξετε, δεν σας ακούω. Μάλιστα. Λέω και αυτό που λέτε, να δούμε από εδώ και πέρα τι θα κάνουμε, είναι σημαντικό. Ωστόσο, οι αγρότες θέλουν να αποζημιωθούν, να πληρώσουν τις τρέχουσες υποχρεώσεις τους, να καλύψουν ανάγκες της οικογένειας τους, κύριε Δέδογλου. Με συγχωρείτε πολύ, κύριε Δέδογλου. Τι διαφορετικό λέτε ακούσουμε λίγο τον κύριο Χατζίδη, κύριε Δέδογλου. Μισό λεπτάκι. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, κύριε Δέδογλου. Τι διαφορετικό είπα εγώ από αυτό που είπατε εσείς? Αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση, κριτική για την κριτική. Ακριβώς τα λόγια μου και εσείς λέτε ακριβώς τα ίδια. Ναι. Πώς τα ίδια είπαμε? Όχι, διευκρίνησε ο κύριος Δέδογλου ότι έχουν δοθεί μερικές αποζημιώσεις. Υποχρεώσεις τετραετίας αποδίδονται. Και έχει δίκιο αυτό ο κύριος Δέδογλου. Σας λέω ότι η ενιαία ενίσχυση δόθηκε. Αυτό είπα και εγώ. Έτσι. Μάλιστα. Δόθηκε με μηδενικό πλαφόν στο βαμβάκι. Ακριβώς το είπα και εγώ. Αυτά, κύριε Χατζίδη. Ορίστε.
Δεν τα γνωρίζετε αυτά? Ακριβώς το ίδιο είπα και εγώ, κύριε Δέδογλου. Δεν πληρώθηκαν οι πλημμυροπαθείς. Εντάξει, αυτό είπατε, κύριε Χατζίδη. Ναι, δεν πληρώθηκαν οι αποζημιώσεις. Όχι, δεν πήγε οι συνδεδεμένοι. Οι συνδεδεμένοι πληρώθηκε κανονικά. Αυτό το είπα, κύριε Παπαδόπουλο. Οι αποζημιώσεις, σας είπα προηγουμένως. Σας είπα, οι συνάδελφοί σας στον ΕΛΓΑ, καθυστέρησαν να βγάλουν τις εκτιμήσεις τους. Είναι τώρα μόλις μια εβδομάδα έχουν που αναρτήθηκαν οι πίνακες για να κάνουν ενστάσεις οι αγρότες. Δεν έκαναν εξατομικευμένη την εκτίμησή τους. Ήρθαν και πήραν δείγμα δηλαδή. Έτσι. Εγώ σας λέω ευθέως ότι υπάρχουν ευθύνες στην υπηρεσία. Τι θέλετε άλλο να σας πω? Ακριβώς το ίδιο λέμε, ναι. Μάλιστα. Αυτό όμως, επειδή έχουμε μια έτσι, πολιτικά και κομματικά να βλέπουμε κάποια πράγματα, έτσι δεν είναι ευθύνη της κυβέρνησης. Να το κλείσουμε αυτό. Κύριε Χατζίδη, ποια κατά την άποψή σας είναι τα λάθη της κυβέρνησης απέναντι στον αγροτικό κόσμο και στα ζητήματα που τον αφορούν? Κοιτάξτε, καταρχάς επιγραμματικά. Ναι, συμφωνώ. Ωραία. Το φορολογικό που ψηφίστηκε τελευταία και για αυτό το μέτρο που ήταν χιλιάδες, όλοι οι γεωργοί στους δρόμους, δεν μπορεί να είναι βιώσιμο, κύριε Παπαδόπουλε, για ακριβώς αυτό το λόγο που λέμε τώρα. Γιατί ο γεωργός, ναι μεν είναι επιχειρηματίας, ναι μεν είναι επιτιδευματίας, παρόλα αυτά δεν ξέρει η αυριανή μέρα την αυριανή μέρα τι θα του ξημερώσει. Δεν μπορείς από αυτή τη συγκεκριμένη, επειδή υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα η οποία δεν υπάρχει σε καμία άλλη δραστηριότητα ανά τον κόσμο. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να ζητάς από αυτόν τον άνθρωπο να τον υποχρεώνεις πρώτον στην προκαταβολή φόρου. Κύριε Δέδογλου, του χρόνου πώς θα δοθεί το 100% της προκαταβολής του φόρου? Εσείς, κύριε Χατζίδη, γνωρίζετε τον προηγούμενο νόμο, το φορολογικό της Νέας Δημοκρατίας που αφορούσε τους αγρότες και φορολογούσε από το πρώτο ευρώ επιδοτήσεις αποζημιώσεις? Το γνωρίζετε, ο οποίος τροποποιήθηκε από τη σημερινή κυβέρνηση πέρυσι τον Μάιο? Ναι. Δεν το γνωρίζετε. Όχι, μα δεν μου απαντάτε όμως τώρα, κύριε Δέδογλου. Όχι τέτοια συζήτηση, κύριε Παπαδόπουλε. Εγώ σας κάνω μια ερώτηση. Η προκαταβολή του φόρου πώς θα δοθεί? Στο 100%. Αυτό μόνο. Αφορά όλους τους επαγγελματίες αυτό, έτσι. Όλους τους επαγγελματίες. Με μια ιδιαιτερότητα, την οποία οφείλετε να δεχτείτε. Υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στο γεωργό, στην άσκηση της γεωργικής δραστηριότητας. Δεν αμφιβάλλει κανείς και γι' αυτόν τον λόγο υπήρξε μια ιδιαίτερη φροντίδα όσον αφορά τον αγροτικό τον κόσμο. Υπάρχει το αφορολόγητο που είναι σε λίγες κοινωνικές τάξεις αφορολόγητο, έτσι γύρω στις 9.000, το γνωρίζετε αυτό. Είναι ενιαίο πλέον, αυτό θα ισχύσει από του χρόνου. Φέτος οι αγρότες θα έχουν με 12.000 αφορολόγητο στις επιδοτήσεις τους. Κάτι που έκανε αυτή η κυβέρνηση, σας το επαναλαμβάνω, γιατί η προηγούμενη είχε ψηφίσει ένα νόμο που προέβλεπε φορολόγηση από το πρώτο ευρώ και στις αποζημιώσεις. Οι αποζημιώσεις είναι εκτός της φορολόγησης. Ναι. Τώρα, κύριε Χατζίδη, μια παρένθεση. Χθες μιλούσα με τον γραμματέα της Νομαρχικής Επιτροπής ΣΥΡΙΖΑ του νομού Ροδόπης, τον κύριο Σακελίων. Και είπε ότι ο κάθε αγρότης τελικά με το 9.000 αφορολόγητο και μέχρι 12.000 επιδοτήσεις, δηλαδή 21.000 ευρώ, είχε αφορολόγητο. Και αν και η γυναίκα του ασκεί αγροτική δραστηριότητα, πάμε στις 42.000 ευρώ αφορολόγητο εισόδημα. Είναι πολύ μεγάλο. Ελάχιστοι αγρότες ξεπερνούν αυτό το εισόδημα, κύριε Χατζίδη. Ξέρετε, εάν ισχύει αυτό που λέει τώρα ο κύριος Δέδογλου. Ναι, θα σου πω. Ξέρετε ποιο είναι το λάθος? Το λάθος είναι ότι αυτά τα μέτρα πλήττουν, δηλαδή μπορεί να λέμε ότι αριθμητικά οι λίγοι, όχι λίγοι, το ποσοστό το οποίο θα πληρώσει φόρο, είναι μικρό. Αυτό το μικρό όμως πρέπει κάποια στιγμή να κοιτάξουμε να δούμε και τι ακριβώς παράγει. Εγώ σας λέω, λόγω της εμπειρίας μου από την εργασία μου, η μεγάλη παραγωγή, τους οποίους στοχοποιούμε και λέμε ότι αυτοί είναι μεγάλοι και έχουν μεγάλα εισοδήματα, να δούμε για να φτάσουν σε αυτά τα 40.000 ευρώ κέρδος, αν είναι αυτό το ποσό, να δούμε λίγο πώς θα δαπανούν, με τι ρίσκο, με τι μηχανήματα, με τι αποσβέσεις. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, εφόσον στο. Μισό λεπτάκι, κύριε Δέδογλου. Να ολοκληρώσει ο κύριος Χατζίδης και θα κλείσουμε με εσάς. Και επειδή μιλάμε για στοχευμένη αγροτική πολιτική, να δούμε στο παράδειγμα σε ένα ποσοστό επί της 100, αυτοί οι οποίοι πλήττονται από τη σημερινή φορολογία, πόσο επί της 100 προϊόν παράγουν. Θέλω να πω ότι ενδεχομένως το 30-40% να παράγει ένα 70 έως 80% προϊόν. Οι μεγαλοαγρότες, τέλος πάντων. Ακριβώς, το οποίο είναι κατανοητό. Μπορεί να λέμε ότι ο Χατζίδης για παράδειγμα πλήττεται, ενδεχομένως όμως ο τζίρος και η παραγωγή του επί παράδειγμα γεωργού να αντιστοιχεί
σε 10, 20, 30, 40 ή ακόμα και 50 Οι άλλοι επαγγελματίες όμως λένε, παράδειγμα, γιατί οι αγρότες να μην πληρώνουν. Καταλάβατε, μπαίνουμε σε αυτό το δίλημμα μετά. Να ακούσουμε λίγα για τον κύριο Δέδογλου, παρακαλώ. Συγχωρείτε. Μίλησε ο κύριος Χατζίδης και αναφέρθηκε σε ένα ενδεικτικό ποσό των 40.000. Εγώ το είπα αυτό όταν δύο άντρες και γυναίκα είναι αγρότες και... Για το κέρδος. Τα έξοδα, έτσι, εκπίπτουν τις φορολόγησης. Ναι, λένε για καθαρό εισόδημα, λέμε. Εάν κάποιος αγρότης έχει 40.000, με συγχωρείτε πολύ, κέρδος καθαρό, σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία δεν θα πρέπει να φορολογηθεί. Μα εσείς, η Νέα Δημοκρατία, το κόμμα σας, είστε και στέλεχος, εκεί βλέπω τη συνόδα της Νέας Δημοκρατίας. Είστε στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Είχε ψηφίσει νόμο φορολογικό που προέβλεπε από το πρώτο ευρώ και τις επιδοτήσεις και τις αποζημιώσεις. Κύριε Δέδογλου, με ποιους συντελεστές, τι συντελεστές φορολόγησης ψηφίσατε? Έτσι. Ναι, τι συντελεστές φορολόγησης ο οποίος ψηφίσατε, γιατί δεν μας το λέτε? Αν θέλετε να με ακούσετε λίγο, γιατί είμαι από το τηλέφωνο και δεν θα σας ακούω. Μάλιστα, κύριε Δέδογλου, ολοκληρώστε παρακαλώ για να κλείσουμε. Σε ποσοστό αυτοί οι οποίοι υπερβαίνουν τις 9.000 που είναι το φορολόγητο, είναι 7 με 8% βάσει των φορολογικών δηλώσεων. Αλλά είπατε για τους μεγαλοαγρότες, οι οποίοι είναι αυτοί που παράγουν τον κύριο όγκο. Είναι ένα τεράστιο μεγάλο ζήτημα, κύριε Παπαδόπουλε, το οποίο θα πρέπει κάποια στιγμή να το βάλουμε στο δημόσιο διάλογο, να δούμε τι ήταν αυτά τα λάθη που έφεραν τον αγροτικό κόσμο σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, να έχει μια πελατειακή λογική, να στηρίζεται στις επιδοτήσεις, να μην έχει ένα μοντέλο το οποίο θα δίνει και στον μικρό και στον μεσαίο αγρότη τη δυνατότητα να μείνει στον τόπο του. Αυτή η νέα κυκλικοποίηση της γης, και λέω για τις γης, δεν λέω των αγροτών, δεν έχουμε κυκλικάδες. Έχουμε κυκλικοποιημένη γη σε κάποιες περιπτώσεις. Το μόνο που κατάφερε να κάνει είναι να ερημοποιήσει την ύπαιθρο. Θα πρέπει κάποια στιγμή να δούμε ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό για τον αγροτικό τομέα. Θα το δούμε αυτό, κύριε Δέδογλου. Χτήκαμε μόνο σε αυτή την επιδοματική πολιτική, η οποία είχε αυτά τα αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Δέδογλου. Αν έχω μισό λεπτό να σας πω. Πρέπει να κλείσουμε, έχουμε 13 λεπτά συμπληρώσει. Να αναδείξουμε δύο παραδοσιακές καλλιέργειες της περιοχής μας. Η μία είναι το φασόλι. Ετοιμάζουμε συσκευαστήριο φέτος και η άλλη είναι το πεπόνι. Ήδη έχουμε βρει αγορές για τις δύο παραδοσιακές καλλιέργειες, οι οποίες στο παρελθόν είχαν προσφέρει τα μέγιστα στην τοπική κοινωνία, την τοπική οικονομία. Πείτε τα για να κλείσουμε. Αυτά συζητήσαμε εμείς σήμερα, κύριε Δέδογλου. Βάζουμε ήδη, αδειοδοτούμαστε 3 αγρότες, 10 στρέμματα για να βάλουμε τη βιομηχανική την κάναβη. Κάνουμε αυτές τις προσπάθειες. Και καλώς το κάνετε, κύριε Δέδογλου, και μακάρι να έχει επιτυχία το εγχείρημά σας και να σας μιμηθούν και άλλοι αγρότες. Ο τόπος μας έχει ανάγκη από αναδιάρθρωση και από νέες καλλιέργειες. Κύριε Χατζίδη, ένα σχόλιο και από εσάς για να κλείσουμε. Ακριβώς. Ο λόγος σημερινής ημερίδας που διοργανώθηκε στο Τυχερό, και δεν είναι τυχαία η επιλογή του χωριού αυτού, οι ομιλητές ήταν γεωπόνοι, άμεσα εμπλεκόμενοι με τον πρωτογενή τομέα, στελέχοι του χώρου από την περιοχή μας, οι οποίοι γνωρίζουν τα προβλήματα, γνωρίζουν τις καλλιέργειες του νομού μας, γνωρίζουν τους ανθρώπους οι οποίοι μοχθούν στο νομό μας, και από αυτών των θεμάτων εμείς συζητήσαμε. Αυτό που είπαμε είναι ότι σαν ομαρχιακή πρέπει να ορίσουμε μια ομάδα εργασίας η οποία θα ασχοληθεί με τις ιδιαιτερότητες που έχει ο νομός Εύρου και οι καλλιέργειες του νομού μας, και πάνω σε αυτά να μπορέσουμε και εμείς να έχουμε μια παρέμβαση στο για το ίδιο θέμα θα μιλήσουμε αμέσως μετά με τον κύριο Γκότσι που κατέθεσε σχετική πρόταση. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δέδογλου, κύριε Χατζίδη, καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ.